most wonderful of the world. Sergio Arcani, μάνα στα καλσόνε μάνα. Sergio Arcani, στα πόδια σας τα πάντα κάνει. Μειώνει την κυταρίτιδα, αυξάνει τη σύνθεση του κολαγόνου, φροντίζει τη θερμορύθμιση, βελτιώνει τη μικροκυκλοφορία, καλυτερεύει την αφή της επιδερμίδας, ελαττώνει την κόπωση. Sergio Arcani, ειδικό καλσόν μασάζ κατά της κυταρίτιδας. Όλος ο κόσμος στα πόδια σας. Sergio Arcani. Είναι γεγονός. Το Top of the World καλσόν Sergio Arcani ήρθε και στην Ελλάδα. Είναι το πρώτο ειδικό καλσόν μασάζ που εκτός από την άνεση και την ομορφιά βελτιώνει και την υγεία σας. Το καλσόν Sergio Arcani απορροφά τη θερμότητα του σώματος και ανταποδίδει από υπέρυθρες ακτίνες, οι οποίες βελτιώνουν την υφή του δέρματος, κάνοντάς το κατά τουλάχιστον 8% ελαστικότερο, πιο υγιές και νεανικό. Το καλσόν Sergio Arcani βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος και το μεταβολισμό, αυξάνοντας δε τη σύνθεση του κολαγόνου κατά 16%. Το Sergio Arcani είναι ημιδιάφανο και η σύνθεσή του αποτελούμενη από λίκρα επενδυμένη με νήμα εμάνα είναι ιδανική για την ανόρθωση και ανάδειξη των γλουτών. Το εμάνα είναι νήμα νέας τεχνολογίας με βιοενεργή χαρακτηριστικά που περιέχουν υψηλό επίπεδο αλληλεπίδρασης με το δέρμα. Η ανάγλυφη πλέξη ειδικής κατασκευής επενεργεί με μηχανικό τρόπο στο δέρμα θεραπευτικά, κάνοντας απαλό μασάζ και ενισχύοντας τη μικροκυκλοφορία του αίματος. Η είναι εμάνα δεν καταστρέφεται και οι ιδιότητές της δεν μειώνονται με τη χρήση ή το πλύσιμο. Το καλσόν Sergio Arcani κατανέμει ομοιόμορφα το γαλακτικό οξύ, ενισχύοντας την οξυγόνωση των κυτάρων, ενώ η μεταξένια υφή και η αίσθησή του το κάνουν να μην διαφέρει από ένα καλής ποιότητας καλσόν. Είναι υπολεργικό και το νήμα δεν περιέχει επικίνδυνες ουσίες. Φορώντας το καλσόν Sergio Arcani, βελτιώνεται τη μικροκυκλοφορία του αίματος στα κύτταρα, μειώνοντας με αυτόν τον τρόπο την κυταρίτιδα κατά 11%. Φορέστε το 30 συνεχείς ημέρες για τουλάχιστον 6 ώρες καθημερινά και δείτε την κυταρίτιδα να μειώνεται σημαντικά. Εφαρμόζει σε όλα τα σώματα. Βρείτε το size που σας ταιριάζει. Ύψος 1,45 έως 1,65 και κιλά 40 έως 58, μέγεθος 1 και 2. Ύψος 1,65 έως 1,70 και κιλά 58 έως 68, μέγεθος 3. Ύψος 1,70 έως 1,75 και κιλά 68 έως 78, μέγεθος 4. Ύψος 1,70 έως 1,90 και κιλά 78 έως 100, μέγεθος 5. Τηλεφωνήστε τώρα στο 211 1600 και αποκτήστε το καλσόν Sergio Arcani με 32 ευρώ ή επωφεληθείτε από την προσφορά μας παίρνοντας το σετ, ένα μαύρο και ένα στο χρώμα του δέρματος με μόνο 54 ευρώ. Καλσόν Sergio Arcani. Στα πόδια σας τα πάντα κάνει. Sergio Arcani Special Anti-Cellulite Push-Up Tights. Όλος ο κόσμος στα πόδια σας. Φορέστε το, κυκλοφορήστε και διαπιστώστε το. Όλος ο κόσμος στα πόδια σας. Sergio Arcani, γιατί οι Ιταλοί γνωρίζουν πώς να κολακεύουν τη γυναίκα. Sergio Arcani, the most wonderful of the world.